μάρο μου, μπορώ να σε φιλήσω. Ναι. Ελπίζω να μην σε δαγκώσει. Α, καλώ το να μαζί σου. Έχει κάνει εμβόλιο το σκυλί. Όχι, τι ποτέ. Κάνεις, τι. Κάτσε, κάτσε εδώ. Ξεκρατάει, κάτσε, εσύ καβίνα, ξέλα, κάτσε. Παιδιά είναι τρελή. Μάρο, καλά είσαι. Καλά είμαι. Σου έχω ένα δωράκι. Θέλω να μου το ανοίξεις. I just did my nails, μπορείς εσύ. Τα νύχια σου. Ναι, τι έχουνε. Τα έβαψα. Α, οκ. Okay. Να έχουμε αγωνία. Ναι. Τι Χριστουγεννιάτα, τι δώρο φέρνει. Ήθελα την υγεία μου πάνω απ' όλα, γιατί τώρα τα λεφτά αρρώστησα και είναι πολύ δύσκολο όταν αρρωσταίνεις για αυτή τη δουλειά, οπότε... Κοίτα, την υγεία την θέλουμε όλοι. Ας πούμε, είμαι ο Άγιος Βασίλης. Ναι. Τι δώρο θέλεις από μένα? Το Gerard Butler. Άνοιξε το δώρο. Θέλει τον George? Gerard Butler. Ποιος είναι αυτός? Ο Λεωνίδας που έπαιξε 300. Α, δεν τον ξέρω και τόσο. Τι σου λείπει από το καμαρίνι? Gerard Butler. Χριστέ μου. Εγώ έφερα το δώρο, εγώ το ανοίγω, θα χαρώ εγώ. Σου έχω ένα δεντράκι. Σε ευχαριστώ πολύ και δεν έχω. Γι' αυτό. Δεν είναι ζωντανό, ευτυχώς, γιατί δεν γινόταν έτσι. Όχι, είναι πεθαμένο. Είσαι γενικά του στολισμού, στολίζεις? Γεια, yes, στόλισα προχθές στο σπίτι μου. Εδώ ή Αθήνα, γιατί Αθήνα. Εδώ μένεις? Αθήνα, Αθήνα μένω. Έρχομαι μόνο δύο μέρες εδώ, Αθήνα. Α, ναι, δεν το ήξερα. Και τι στολίδια έβαλες? Τα κλασικά, το δέντρο μου, τις γυρλάντες, τα έξω, φώτα. Έξω, φωτάκια έβαλα. Yes, έχω βάλει και έξω. Beautiful, thank you. Δεν so ξέρω. Much. Σε ευχαριστώ πάρα. Θα με κάνεις να μην πληθώ. Σε ξέρω από τότε που ήσουν στο Fame. Ναι. Από την πρώτη μέρα δεν σε ξέρω. I know. Να πω με τη Μάρο, είναι σαν αυτό, αδελφή μου. Σε αυτό μου έλεγε ο Μιχάλης, μου λέει... Πολύ καλό παιδί. Το ξέρω από τότε που βγήκε το Fame Story. Ναι. Όχι. Εγώ σε έχω σαν αδερφή μου, δεν ξέρω. Και εγώ σαν αδερφό μου σε έχω. Ωραία, οπότε θα μείνουμε μαζί. Σ' αγαπώ. Η μοίρα θέλει σε απόψε να χωρίσουμε. Άλλαξε τίποτα? Στη Θεσσαλονίκη. Σε σένα, στη Θεσσαλονίκη. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά, ναι. Γιατί με ρωτάς συγκεκριμένα? Γενικά, εσύ πώς νιώθεις, ανανεωμένη? Πώς με βλέπεις? Καλά, εγώ αν δεν ήταν η κάμερα θα σε φιλούσα όλη την ώρα. Oh my god, listen, είμαι πάρα πολύ καλά. Πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα στη δουλειά μου και στην προσωπική μου ζωή. Φαντάζομαι να μην είμαι με κάποιον, μην μου κάνετε σε σχέση. Όχι, απλά που λες προσωπική ζωή, γενικά. Είμαι καλά. Ερωτευμένη? Όχι. Μόνη και καλά? Μόνη και καλά, ναι. Δεν βαριέσαι μόνη σου? Δεν προλαβαίνω να βαρεθώ γιατί έχω πάρα πολλή δουλειά. Ασχολούμαι πάρα πολύ με διάφορα hobbies που έχω. Το τραγούδι το ξέρουμε, το κατέχεις, είσαι θεϊκή. Τι άλλο κάνεις? Ζωγραφιές μου. Ζωγραφίζεις, ναι, τι? Πάω σινεμά πάρα πολύ. Τελευταία ταινία που είδες? Ένα παράξενο που... αυτή έβλεπε σαν φαντάσματα και αυτά και μετά σκότωσε τον άντρα της. Ωραία παραδείγματα. This is why I'm alone, ξέρεις. Ωραία, σινεμά, ζωγραφική, κάτι άλλο κάνεις? Studio. Δεν μπορώ να μην σε ρωτήσω τώρα. Έφυγες από τη Heaven, όλοι το ξέρουμε. Τι studio, για πες μου. Σύντομα, πάρα πάρα πολύ σύντομα θα ακούσετε ένα πάρα πολύ δυνατό και υπέροχο κομμάτι. Και δεν τύπου... τύπου χορευτικό. Boogie on down, ναι. Και αυτά δεν μπορώ να πω παραπάνω. Όχι, για τη στιγμή πεις. Για... ποιος το έγραψε, το ξέρουμε? Το ξέρουμε, αλλά μην το ξέρουμε. Είναι ένας συνθέτης. Γνωστός. Πολύ και πολύ μεγάλος συνθέτης. Θάλασσα μανάρ, μοίρα μου εσύ, γαλάζια μοίρα. Είσαι σε νέα εταιρεία? Ναι, φαντάζομαι ναι. Έχει να κάνω αυτή τη. Ξέρεις τι, σήμερα είδα υπέγραψαν σε μια εταιρεία του Φίβου άλλοι καλλιτέχνες. Εσύ υπέγραψες. Ήταν η Έλλη Κοκκίνου, η Δέσποινα, ο Νίνο και ένας άλλος, δεν θυμάμαι. Good, congratulations, όπως. Ναι, εσύ υπέγραψες κάπου αλλού. Έχω υπογράψει αλλού. Θάλασσα μανάρ, μοίρα μου εσύ. Η περιπέτεια με την υγεία σου που πέρασες. Τι ήταν? Μια μικρή γρήπη ήταν, δεν ήταν αυτή η γνωστή. Ξεκαθαρίσουμε, ήταν μια μικρή γρήπη που με δυσκόλεψε αρκετά στη δουλειά που κάνω, που είναι να τραγουδάω.
Έχεις δίκιο. Με το σκύλι κοιμάσαι. Γιατί σε είχα πάρει τηλέφωνο, θυμάσαι, και ίσω να με το σκύλι. Ναι, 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 δεν φεύγει από δίπλα μου. Το ζηλεύω πάρα πολύ. Απορώ πως δεν σε δάκωσε που με φίλησες. Το υπνώτησα, είμαι mentalist. Είχες πει θέλεις να πας Eurovision. Ναι. Τι έγινε με αυτό? Καμιά φορά τα θέλω, αλλάζουν. Εσύ θέλεις άλλη, δεν ήθελαν ή τα άλλαξες εσύ? Τα θέλω, αλλάζουν, απλά. Πάντως βλακεία, τους βλακεία σας κύριε. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι να στείλουμε καλές ευχές σε όποιον πάει και να πάμε με θετική ενέργεια και ελπίζουμε να πάμε καλά και φέτος. Okay. Να είμαστε χαρούμενοι με αυτό. Ποδαρικό. Πρώτη μέρα. Είναι 12 παρά 1. 12 και 1. Ποιος θέλεις να μπει σπίτι σου? Ο Gerard Butler. Έλα Χριστέ μου με αυτόν. Άσπο, θα με τρελάνεις. Αφού τον θέλω, να κάνω. Ναι, του το έχεις πει. Πού να το πεις? Δεν τον ξέρεις. Όχι. Όχι. Ωραία. Μετά τη Θεσσαλονίκη τι? Θα πάω στο LA να βρω τον Gerard Butler. Τι θέλεις να σου ευχηθώ? Να σου πω, είσαι τρελή, πες μου λίγο. Να σε φιλήσω ξανά. Άμα θες. Θέλω. Κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ επίσης. Να ακούσουμε το τραγούδι σου. Ευχαριστώ επίσης. Και καλή επιτυχία στα παιδιά του και στο show.